Κυρίες και κύριοι, χαίρετε. Δευτέρα, σήμερα 19 Δεκεμβρίου 2011. Είμαι η Μάρο Γρηγορίου και παρακολουθείτε το δελτίο τοπικών ειδήσεων από το Web TV της ιστοσελίδας εχμή.gr της εφημερίδας Εχμή της Αρκαδίας. Η πώληση των μονάδων της ΔΕΗ φύγει ανεπανόρθωτα την ισορροπία της μεγαλόπολης με περαιτέρω επιπτώσεις στην ευρύτερη περιοχή της Αρκαδίας, αφού πλήθος εργαζομένων θα περάσουν στην ανεργία. Είναι το συμπέρασμα της σύσκεψης με θέμα την πώληση των λιγνητικών μονάδων που πραγματοποιήθηκε από το Δήμο Μεγαλόπολης και τα σωματεία της ΔΕΗ Μεγαλόπολης την προηγούμενη Παρασκευή και στην οποία συμμετείχε και ο πρόεδρος της ΓΕΝΟΠ ΔΕΗ Νίκος Φωτόπουλος. Όπως τόνισε σε δηλώσεις του ο Δήμαρχος Μεγαλόπολης Παναγιώτης Μπούρας, για ακόμα μια φορά η τοπική κοινωνία, ο Δήμος, οι εργαζόμενοι της ΔΕΗ και τα συνδικαλιστικά τους όργανα επιβεβαίωσαν ότι θα είναι σε συνεχή εγρήγορση και θα προχωρήσουν σε κινητοποιήσεις προκειμένου να αποτρέψουν το ενδεχόμενο πώλησης των μονάδων. Συνεχίζουμε με μια ακόμα σημαντική είδηση από τη Μεγαλόπολη. Πετάει για Βρυξέλλες σήμερα ο Δήμαρχος Μεγαλόπολης κ. Μπούρας, όπου θα συναντηθεί με την Επιτροπή Αναφορών του Ευρωκοινοβουλίου, προκειμένου να τους καταθέσει εκ νέου τις αντιρρήσεις και ενστάσεις του, αλλά και το θυμό της τοπικής κοινωνίας ενάντια στο ενδεχόμενο κατασκευής χώρου διάθεσης βιομηχανικών αποβλήτων στη Μεγαλόπολη. Ο κ. Μπούρας θα εξηγήσει στην Επιτροπή ότι η μελέτη είναι άκρως παραπλανητική και θα του ζητήσει να πιέσουν την κυβέρνηση να την αποσύρει. Μπήκαμε στην εβδομάδα των Χριστουγέννων και παρότι υπάρχει ο παραδοσιακός χριστουγεννιάτικος διάκοσμος στην Τρίπολη και τις άλλες πόλεις του νομού, η καταναλωτική κίνηση είναι ιδιαιτέρως πεσμένη, ενώ απογοητευτική είναι η εικόνα πληρότητας που εμφανίζεται στις ξενοδοχειακές μονάδες και τα καταλύματα τόσο στην Τρίπολη όσο και στην ορεινή Αρκαδία. Όπως δήλωσε στην ιστοσελίδα μας ο πρόεδρος των ξενοδόχων Αρκαδίας, Κωνσταντίνος Μαρινάκος, οι προκρατήσεις είναι πολύ μειωμένες και δεν ξεπερνούν μέχρι αυτή τη στιγμή το 40 με 50% της πληρότητας, όταν πέρυσι τον ίδιο καιρό άγγιζαν το 70%. Πέραν της χαμηλότερης πληρότητας, ειδοποιώς διαφορά είναι και το γεγονός ότι φέτος είναι χαμηλότερες και οι εισπράξεις, αφού οι επιχειρηματίες έχουν προβεί σε δραματικές μειώσεις τιμών και εκπτώσεις, ενώ επιπλέον αντιμετωπίζουν και αυξημένο κόστος λειτουργίας εξαιτίας των έκτακτων επιβαρύνσεων που τους έχει επιβάλει η πολιτεία. Συνεχίζεται με ικανοποιητικούς ρυθμούς στο Εργατικό Κέντρο Αρκαδίας η συγκέντρωση των αγαθών πρώτης ανάγκης από το Δίκτυο Κοινωνικής Αλληλεγγύης του νομού Αρκαδίας, το οποίο πραγματοποίησε με μεγάλη επιτυχία την τρίτη κατά σειρά συνάντησή του. Στη συνάντηση διαπιστώθηκε για μια ακόμη φορά η αποφασιστικότητα όλων των παρευρισκομένων να συνεχίσουν την προσπάθεια αυτή, ενώ στο δίκτυο δήλωσαν συμμετοχή και νέοι κοινωνικοί φορείς, φτάνοντας πλέον τους 21. Έντονη ήταν η παρουσία μεγάλου αριθμού φοιτητών από το Πανεπιστήμιο Πελοποννήσου, που δήλωσαν τη συμμετοχή του Συλλόγου της Σχολής Τηλεπικοινωνιών, ενώ αναμένεται και η ανάλογη απόφαση του Συλλόγου της Σχολής Οικονομικών. Να περάσουμε στην αθλητική κίνηση του Σαββατοκύριακου και σε άλλες σημαντικές ειδήσεις από το χώρο του αθλητισμού. Με τον τερματοφύλακα του Παναθηναϊκού Στέφανο Καπίνο να κάνει εκπληκτικές αποκρούσεις σε προσπάθειες των παικτών του Αστέρα, χρειαζόταν μεγαλύτερη τύχη στην ομάδα της Τρίπολης ώστε να φύγει με θετικό αποτέλεσμα από το ΟΑΚΑ στον αγώνα της με τον Παναθηναϊκό, ο οποίος κέρδισε με 3-1 με 2 γκολ του Λέτο και 1 του Μπουμσό. Το τέρμα του Αστέρα πέτυχε και πάλι ο Ουσέρο, που είχε θαυμάσια απόδοση μαζί με τον Σολάκη, που πρωτοεμφανίστηκε στη θέση του Απόντα Περόνε. Ο Καπίνος στο πρώτο ημίωρο του αγώνα πραγματοποίησε 2 εντυπωσιακές επεμβάσεις σε προσπάθειες του Ηλία Σολάκη στο 14 και το 27 και με τη βοήθεια των δοκαριών απέτρεψε την ισοφάριση. Ήττα προέβλεπε το πρόγραμμα της Α2 του μπάσκετ για τον Αρκαδικό, ο οποίος έχασε με 3 πόντους διαφορά στη Νέα Ερυθρέα Αττικής από τον Πανερυθρεϊκό με σκορ 70-67, ενώ στη διάρκεια του παιχνιδιού έδειξε ότι μπορούσε και να φύγει με την νίκη, αφού σε πολλά χρονικά σημεία προηγούνταν στο σκορ. Ένα σπουδαίο διεθνές αθλητικό γεγονός, το Διεθνές Τουρνουά Υδατοσφαίρισης Γυναικών, κύπελο Θέτης, πρόκειται να διεξαχθεί στην Τρίπολη στις 7 με 9 Ιανουαρίου 2012 από το Δήμο Τρίπολης σε συνεργασία με την Κολυμβητική Ομοσπονδία Ελλάδος. Οι αγώνες θα διεξαχθούν στο Δημοτικό Κολυμβητήριο Τρίπολης με τη συμμετοχή της Παγκόσμιας Πρωταθλήτριας Εθνικής Ομάδας της Ελλάδας, καθώς επίσης και των εθνικών ομάδων της Ρωσίας, της Ιταλίας και της Ουγγαρίας.
Συνεχίστηκαν το Σαββατοκύριακο τα πρώτα αθλήματα της ΕΠΣ Αρκαδίας. Στην πρώτη κατηγορία ξεχωρίζουν τα αποτελέσματα του πρωτοπόρου Παναρκαδικού που απέσπασε ισοπαλία στο Άστρος και του Ερμή Μελιγούς που φόρτωσε με 5 γκολ τον Απόλλωνα Τυρού. Αναλυτικά για τη 12η αγωνιστική σημειώθηκαν τα εξής αποτελέσματα. Ερμής Μελιγούς Απόλλων Τυρού 5-1, Παγορτινιακός Μαντινιακός 5-2, Πανθηρεατικός Παναρκαδικός 1-1, Άρης Τρίπολης Φαλαισία 2-2, Κορακοβούνη Τεγέα 2-2, Λεωνίδιο ΑΕΚ Τρίπολης 0-2. Στη βαθμολογία εξακολουθεί να προηγεί το Παναρκαδικός με 28 βαθμούς και τον ακολουθούν με 24 η ΑΕΚ Τρίπολης και η Φαλαισία. Για την 7η αγωνιστική της Β κατηγορίας είχαμε στον πρώτο όμιλο ΠΑΟΚ Κανδύλας Δόξα Τρίπολης 3-0, Ορχομενός Λεβιδίου Ελπίδα Τρίπολης 2-2, Κάψη Ανεστάνη 5-1, Αναγέννηση Τρίπολης Δημητσάνα 1-1, ενώ ρεπό είχε ο Ηρακλής Σκοπής. Στη βαθμολογία προηγούνται η Κανδύλα και η Ελπίδα με 14 βαθμούς και ακολουθεί ο Ορχομενός με 12 βαθμούς. Στον δεύτερο όμιλο, Τεγέας Ηρακλής Βερβαίνων Νικηταράς Δολιανών 0-0, Μαρία Χιλέας Παραλίου Άστρους 1-0, Φορτούνα Πάρνωνας 1-3, Ελεοχώρη Κορίθιο 0-2. Στη βαθμολογία πρώτο είναι το Κορίθιο με 15 βαθμούς και ακολουθεί ο Ηρακλής Βερβαίνων με 13. Μεγάλη επιτυχία αποτελεί το γεγονός ότι ο όμιλος της ΑΕΚ Τρίπολης στο τένις κατέλαβε την δεύτερη θέση ανάμεσα στους άλλους ομίλους της Ένωσης σε συμμετοχές στα Masters 2011. Με 9 αθλητές θα λάβει μέρος ο όμιλος της ΑΕΚ που βρίσκεται στη δεύτερη θέση, με πρώτον τον αθλητικό όμιλο Πατρών με 10 συμμετοχές και στην τρίτη θέση την Νίκη Πατρών με 8 συμμετοχές. Οι συμμετοχές των ομίλων απεικονίζουν τις διακρίσεις των αθλητών τους στη σεζόν που μας πέρασε. Και να δούμε τώρα τον καιρό. Βροχερός είναι και σήμερα ο καιρός στην Τρίπολη με χαμηλότερη θερμοκρασία τους 5 βαθμούς Κελσίου και υψηλότερη τους 10 βαθμούς Κελσίου, ενώ αύριο η θερμοκρασία θα κυμανθεί μεταξύ 1 και 8 βαθμών Κελσίου. Για τις υπόλοιπες περιοχές της Αρκαδίας μπορείτε να συμβουλευτείτε την ειδική στήλη στην ιστοσελίδα μας echmi.gr. Εδώ ολοκληρώθηκε το δελτίο μας. Ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε. Γεια σας.